από τοπικά ντέρμπι, άλλο τίποτα στην Αγγλία. Πώς από αυτά όμως μπορούν να περηφανευτούν ότι έχουν την έγκλη που έχει αυτό του Μάντσεστερ? Πώς είναι η εμπειρία του να το ζεις αυτό σαν ένας φίλαθλος της ομάδας? Αυτά και ακόμα περισσότερα στο σημερινό επεισόδιο Match Days. Πρώτο ξεκινήσουμε, οφείλουμε να πούμε ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ στην πανελλήνια λέσχη φίλων της Manchester City, χάρη στους οποίους καταφέραμε να βρούμε εισιτήρια για το σημερινό ντέρμπι. Τα social media των παιδιών θα τα βρείτε στο αριστερό μέρος της οθόνης και σας προτείνουμε να τους ακολουθήσετε, ειδικά αν είστε φίλος της Manchester City, καθώς κάνουν εξαιρετική δουλειά. Στα του match τώρα, θα μας πει κάποια πράγματα για την ιστορία του ντέρμπι ο ιστορικός του Pub Tales, Παναγιώτης Χαρτοκόλλης. Το πρώτο ντέρμπι μεταξύ των δύο ομάδων του Μάντσεστερ έγινε το μακρινό 1881. Μέχρι και τη δεκαετία του 70 όμως είχε σχετικά φιλικό χαρακτήρα. Αυτό όμως άλλαξε όταν ο θρύλος της Manchester United, Dennis Law, πήγε στην City και με δικό του γκολ έριξε τους κόκκινους διαβόλους στη δεύτερη κατηγορία. Ένα άλλο πάρα πολύ χαρακτηριστικό σημείο του ντέρμπι ήταν το δολοφονικό tackling που έκανε ο Roy Keane στον Alf Inge Haaland, που ουσιαστικά του τελείωσε την καριέρα. Με την άνοδο της City τα τελευταία χρόνια, το ντέρμπι έχει αποκτήσει πλέον πολύ μεγάλη έγκλη και θεωρείται από τα μεγαλύτερα ντέρμπι στην Αγγλία. Για να δούμε τελικά. Το Manchester είναι κόκκινο ή είναι μπλε? Αλλά αρκετά από εμάς. Οπότε τι λέτε, πάμε να ξεκινήσουμε? Η μέρα μας ξεκίνησε λίγο περίεργα, αλλά έπειτα από 2 ακυρώσεις τρένων, καταφέραμε να φτάσουμε στο Μάντσεστερ. Η διαδρομή από το σταθμό του Μάντσεστερ προς το γήπεδο είναι κάτι παραπάνω από μισή ώρα περπάτημα και ειδικά τις ημέρες του αγώνα θα σας προτείναμε να το προτιμήσετε αντί για τα μέσα μεταφοράς, μιας και η κίνηση είναι αρκετή και τα λεωφορεία γεμάτα. Ακριβώς δίπλα από το γήπεδο, ή όπως λένε και οι οπαδοί της City, πιο κοντά και από ένα ελεύθερο του Έντερσον, βρίσκεται η νούμερο 1 pub της καρδιάς των φίλων της ομάδας, η Mary D's. Τις ημέρες του αγώνα είναι πολύ πιθανό να χρειαστεί να περιμένετε για να μπείτε, αλλά σε περίπου 10 λεπτά το πολύ θα είστε μέσα, καθώς η ουρά κινείται αρκετά γρήγορα. Επίσης, στην είσοδο θα χρειαστεί να δείξετε το εισιτήριό σας, καθώς οι εκτός έδρας φύλαθλοι δεν επιτρέπονται εδώ. Από τα πρώτα πράγματα που θα προσέξετε εδώ είναι η στίχη του ύμνου της Manchester City, του Blue Moon, που βρίσκονται γραμμένοι με κυμολία στον πίνακα πάνω από το μπαρ. Η Mary D's μάλιστα έχει και τη δική της μπύρα, την οποία και δοκιμάσαμε, αλλά δεν σας την προτείνουμε, καθώς μπορείτε να βρείτε αρκετές καλύτερες επιλογές στο μπαρ. Η Mary D's φημίζεται για τον πίσω χώρο της, όπου οι οπαδοί δημιουργούν την τέλεια ατμόσφαιρα πριν από τους αγώνες, καθώς δεν σταματούν να τραγουδούν συνθήματα της ομάδας και να χορεύουν. Εδώ μπορείτε να δείτε πολύ έντονη την αναφορά στο Keepax, το οποίο ήταν η κερκίδα των φανατικών οπαδών της ομάδας, στο παλιό γήπεδό της, το Main Road. Αυτό που αγαπήσαμε περισσότερο από όλα πάντως ήταν αυτή η καταπληκτική τοιχογραφία που απεικονίζει το Main Road, το οποίο ήταν η έδρα της ομάδας από το 1923 έως το 2003. Η Mary D's με λίγα λόγια είναι loud and proud και αν ποτέ επισκεφτείτε το Etihad, μην χάσετε την ευκαιρία να την επισκεφτείτε, καθώς σίγουρα θα σας ανεβάσει την εμπειρία του γηπέδου. Η ατμόσφαιρα μας συνεπήρε όμως και σιγά σιγά μαζέψαμε τα πράγματά μας για να μην χάσουμε παραπάνω χρόνο και κατευθυνθήκαμε προς το γήπεδο. Το Etihad ή City of Manchester Stadium αποτελεί το σπίτι της Manchester City από το 2003 και έχει χωρητικότητα 53.400 θέσεων, κάνοντάς το 10ο μεγαλύτερο ποδοσφαιρικό γήπεδο στην Αγγλία.
Το γήπεδο χτίστηκε για τους αγώνες της Κοινοπολιτείας του 2002, όπου φιλοξένησε αγώνες στίβου και το κόστος του ανήλθε στα 112 εκατομμύρια λίρες. Η μετατροπή του σε ποδοσφαιρικό γήπεδο ολοκληρώθηκε ένα χρόνο αργότερα και κόστισε επιπλέον 40 εκατομμύρια λίρες, ποσό που κάλυψε τόσο η πολιτεία του Μάντσεστερ όσο και η ίδια η ομάδα. Η Manchester City το περασμένο καλοκαίρι αποκάλυψε τα αγάλματα των σύγχρονων θρύλων της ομάδας Vincent Kompany και David Silva. Το Μάιο μάλιστα θα αποκαλυφθεί και το άγαλμα του Sergio Aguero, 10 χρόνια ακριβώς από το θρυλικό γκολ απέναντι στην QPR που χάρισε στην ομάδα το πρώτο της πρωτάθλημα. Μπορεί οι μεγάλες επιτυχίες της ομάδας να έχουν έρθει την τελευταία δεκαετία, αλλά η ιστορία της είναι μεγάλη και αυτό το καταλαβαίνεις και όταν επισκέπτεσαι το γήπεδο. Περιμετρικά του Etihad, η ομάδα έχει φροντίσει να δείχνει την ιστορία της, κάτι που μας έκανε να σταματάμε κάθε 3 και λίγο για να μάθουμε όλο και περισσότερα για αυτή. Αν σκέφτεστε πάντως να έρθετε με τσάντα πλάτη στο γήπεδο, πρέπει να γνωρίζετε πως απαγορεύονται εντός του γηπέδου. Συνεπώς, θα σας ζητηθεί να την αφήσετε σε ένα από τα σημεία με την κίτρινη σημαία και το κόστος είναι 10 λίρες ανά τσάντα. Μία στάση στην μπουτίκ της ομάδας για τα απαραίτητα ψώνια για τη συλλογή μας κρίνεται επιτακτική. Όχι πως δεν το περιμέναμε, αλλά η μπουτίκ της ομάδας ανταποκρίθηκε και με το παραπάνω στις προσδοκίες μας. Το κατάστημα είναι αρκετά μεγάλο και η γκάμα των προϊόντων καλύπτει όλα τα γούστα. Η φετινή πρώτη εμφάνιση της ομάδας έχει την ιδιαίτερη πινελιά του 93-20, όπου ήταν το λεπτό και το δευτερόλεπτο όπου ο Σέρχιο Αγκουέρο σκόραρε το σημαντικότερο γκολ στην ιστορία της Manchester City. Και μιας και αναφέραμε τον Σέρχιο Αγκουέρο, η ομάδα ακόμα και στην μπουτίκ τιμάει το ζωντανό θρύλο της, όπου και έχει μια επαιτειακή συλλογή αφιερωμένη στον ίδιο. Αν είστε φίλος της ομάδας, δεν γίνεται να μην σας αφήσει ασυγκίνητους ο συγκεκριμένος πίνακας. Βέβαια, η τιμή των 550 λιρών ίσως σας συγκινήσει λίγο παραπάνω. Το μόνο αρνητικό της μπουτίκ ήταν οι υψηλές τιμές στα περισσότερα προϊόντα, πράγμα όμως δυστυχώς αρκετά φυσιολογικό για μία από τις Big Six του αγγλικού ποδοσφαίρου. Συνολικά πάντως, μας άφησε μια πολύ καλή γεύση η μπουτίκ της ομάδας και με αυτή την ωραία γεύση κατευθυνθήκαμε προς τη θύρα μας για το highlight της ημέρας. Μετά από χρόνια αναμονής, οι όρθιοι φίλαθλοι επέστρεψαν στην Αγγλία και είμαστε αρκετά τυχεροί που βρεθήκαμε σε αυτή την κερκίδα σε ένα ντέρμπι του Μάντσεστερ. Το πάθος σε ένα τέτοιο ντέρμπι ξεχυλίζει και από την πρώτη στιγμή η ατμόσφαιρα ήταν εισάξια ενός μεγάλου ντέρμπι. Δυστυχώς εν έτη 2022 και πριν από μια γιορτή του ποδοσφαίρου, πρέπει να θυμόμαστε πράγματα που βάσει ιστορίας θα έπρεπε να μας έχουν γίνει μάθημα. Πριν καλά μπούμε στο ρυθμό του μάτς, η City άνοιξε το σκορ, προμηνύοντας ένα δύσκολο μάτς για τη γειτόνισσα United. Παρά την πίεση της City, η United απάντησε στον γκολ που δέχτηκε με τον φορμαρισμένο τον τελευταίο καιρό Jadon Sancho.
αλλά η City είχε την άμεση απάντηση και πάλι με τον Kevin De Bruyne. Ο φίλος της City που βλέπετε δεν προσπαθεί να μπει στον αγωνιστικό χώρο, αλλά με έναν έντονο τρόπο να ενημερώσει τους γιατρούς των ομάδων να τρέξουν στην κερκίδα για ένα φιλάθλο που κατέρευσε. Τα αντανακλαστικά τόσο των φιλάθλων όσο και των γιατρών ήταν γρήγορα, γεγονός που συνέβαλε ώστε να έχουμε ένα αίσιο τέλος στην ιστορία. Τέλος καλό, όλα καλά, και αφού έφτασε το ημίχρονο, βρήκαμε αφορμή να πιούμε μια μπύρα στην υγεία του φίλου της City. Η City φαίνεται πως έχει επενδύσει πολύ στην εμπειρία των φιλάθλων εντός γηπέδου και ενδεικτικό αυτού είναι και η ποιότητα του φαγητού με πολλές και ποιοτικές επιλογές για να διαλέξετε. Και η επιστροφή για το δεύτερο ημίχρονο είχε ακόμα ένα γκολ για τη Manchester City. Η υπεροχή των γηπεδούχων ήταν τέτοια που οι φίλαθλοι της City ξεκίνησαν για τα καλά την καζούρα στις εξέδρες. Όπως είπαμε, η ατμόσφαιρα στις κερκίδες ήταν πραγματικά εξαιρετική, πράγμα στο οποίο βοήθησε και το σκορ βέβαια. Και το κερασάκι στην τούρτα ήταν το τέταρτο γκολ της City, το οποίο αν και αρχικά ακυρώθηκε ως offside, το VAR έδειξε γκολ. Το σφύριγμα της λήξης σήμανε την αρχή του πάρτι των οπαδών της City και την ανάλογη καζούρα στους φίλους της συμπολίτης σας. Αφεντικό του Manchester λοιπόν, για ακόμα μια χρονιά, η Manchester City. Κατά καιρούς έχουν ακουστεί πολλά για την ατμόσφαιρα στο γήπεδο της City, αλλά η αλήθεια είναι πως αυτό που αντικρίσαμε ήταν το ακριβώς αντίθετο από αυτά που λέγονται. Μια καταπληκτική ατμόσφαιρα, αντάξει ενός μεγάλου ντέρμπι και ένα γήπεδο στολίδι. Εμπειρία που σίγουρα αξίζει να βάλετε στο bucket list σας. Τέλος, το πιο όμορφο απ' όλα ήταν πως παρά το μεγάλο μίσος των δύο ομάδων, οι φίλαθλοι και των δύο αποχώρησαν από το γήπεδο χωρίς να γίνει το παραμικρό ούτε εντός ούτε εκτός αυτού. Κάτι δεδομένο για όλους στην Αγγλία, αλλά που σε έναν Έλληνα πάντα θα κάνει εντύπωση.
Ας ευχηθούμε και στα δικά μας κάποτε. Αυτό λοιπόν ήταν το ταξίδι μας στο Μάντσεστερ. Και αν σας άρεσε, θα χαρούμε να κάνετε ένα like στο βίντεο και μια εγγραφή στο κανάλι μας. Στο κλασικό section των δώρων τώρα, έχουμε το Match Day Program από το σημερινό derby και το Brelok της Manchester City από την boutique της ομάδας. Ο τρόπος για να το κερδίσετε είναι απλός. Το μόνο που έχετε να κάνετε είναι ένα σχόλιο κάτω από το βίντεο και αν θέλετε να διπλασιάσετε τις συμμετοχές σας, μπαίνετε στο αντίστοιχο post στο Facebook και βάζετε ένα σχόλιο και εκεί. Επειδή είμαστε ανοιχτοχέριδες, αυτή την περίοδο τρέχει ένας διαγωνισμός στη σελίδα μας στο Instagram σε συνεργασία με την Ερμού Spirits Κάβα Πιταράς, όπου κληρώνουμε 3 κυβότια αγγλικές μπύρες και συγκεκριμένα ένα κυβότιο της Beaver Town που είναι χορηγός της Tottenham, ένα κυβότιο της Fuller's που είναι χορηγός της Bradford και ένα κυβότιο Trooper που είναι χορηγός West Ham. Πιο παπτέλης διαγωνισμό από αυτόν δύσκολα θα βρείτε. Συνεπώς, για να πάρετε μέρος, μπείτε στη σελίδα μας στο Instagram και κάντε σχόλιο στο ανάλογο post. Αυτά από εμάς. Μέχρι το επόμενο Pub Tales βίντεο, να είστε καλά, να πίνετε μπύρες, να βλέπετε μπάλα και να διαβάζετε Pub Tales.